Λοιπόν, παιδιά, έχω παρατηρήσει ότι πολλά παιδιά ζορίζονται στην πρώτη λυκείου, ειδικά τώρα στην αρχή, που η ύλη έχει να κάνει με απόλυτες τιμές, ανισώσεις και τέτοια. Οπότε σκέφτηκα να φτιάξω μερικά βιντεάκια στα οποία θα λύσουμε τις ασκήσεις του βιβλίου, που είναι οι ασκήσεις που αντιμετωπίζουν οι περισσότεροι μαθητές, και θα εξηγούμε πάνω στις ασκήσεις 2-3 μεθόδους, γιατί αυτές σας χρειάζονται βασικά, για να ξεκαθαρίσουν λίγο τα πραγματάκια και να μην ζορίζεστε. Πραγματικά είναι 2-3 απλοί μέθοδοι σε αυτή τη φάση, οπότε δεν είναι κάτι περίπλοκο. Είμαι σίγουρος ότι αν τα εξηγήσουμε θα τα καταλάβετε εύκολα μέσα από ένα 5 λεπτό βίντεο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Είμαι στην παράγραφο 2.2, διάταξη πραγματικών αριθμών. Το πρώτο σημείο που βρίσκεται δυσκολίες. Και έχουμε τις ασκήσεις α ομάδας στην 1-1. Ας πούμε, α τετράγωνο στην 9, μεγαλύτερο ίσο του 6α. Ας το βάλω και ελληνικά. Α τετράγωνο συν 9. Θα με ταλαιπωρήσει το... Λοιπόν, θα με ταλαιπωρήσουν τα ελληνικά. Δεν πειράζει, θα το βάλουμε στο αγγλικό A. Η μέθοδος σε αυτές τις ασκήσεις είναι κατά 99% να τα φέρουμε όλα στην πλευρά που είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, της ανίσωσης, και να αποδείξουμε κάπως ότι αυτό είναι όντως μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και πάλι κατά 99% έχοντας ένα τετράγωνο. Ή κατά 10% έχοντας ένα γινόμενο, το οποίο είναι ομόσημο, δηλαδή συν-συν ή πλην-πλην. Θα φτάσουμε εκεί πέρα, νομίζω υπάρχει μια άσκηση μες στο βιβλίο, αλλιώς θα βρούμε μια άσκηση από τα εξωσχολικά, αλλά προς το παρόν στη δικιά μας. Τι κάνουμε, τα φέρνουμε όλα στην αριστερή πλευρά της ανίσωσης, για να... που είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός, να δούμε τι θα βγει. Οπότε, έχουμε και λέμε α τετράγωνο, συν 9, μείον 6α, μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και ελέγχουμε το αριστερό μέλος, μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτό είναι μια ταυτότητα. Στις περισσότερες περιπτώσεις θα δείτε ότι καταλήγεται σε κάποιο είδους ταυτότητα, στο τετράγωνο της διαφοράς στην προκειμένη περίπτωση, και αν θέλει κάποιος να το σκεφτεί οτιδήποτε, ας περιμένουμε 3 δευτερόλεπτα. Αλλιώς θα γράψουμε ότι είναι το α-3 και όλο εις το τετράγωνο. Εντάξει, έχουμε δηλαδή εδώ α τετράγωνο συν 9, που ουσιαστικά είναι 3 εις το τετράγωνο, μείον 6α, που είναι το 2 επί το 3 επί το α. Εντάξει, α μείον 3 και όλο εις το τετράγωνο. Το οποίο προφανώς και είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός ως τετράγωνο, και μπορούμε να το ελέγξουμε. Αν βάλουμε α π.χ. το 1000, βλέπουμε ότι βγαίνει 1000 μείον 3, 997, εις το τετράγωνο βγαίνει κάτι πολύ τεράστιο. Αν βάλουμε τυχαίο αριθμό μείον 1000, ας πούμε, είναι μείον 1000 μείον 1003, εις το τετράγωνο βγαίνει μείον κάτι εκατομμύρια. Στο τετράγωνο όμως γίνεται συν κάτι εκατομμύρια. Εντάξει, οπότε είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός για οποιοδήποτε αριθμό. Αν, ας πούμε, βάλουμε 0, είναι μείον 3. Αν βάλουμε α ίσο 0, μείον 3 στο τετράγωνο 9, συν 9, πάλι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ, όταν έχεις κάτι στο τετράγωνο είναι πάντα μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και αυτή ήταν η πρώτη άσκηση της πρώτης ομάδας, 2 σειρές. Πάμε στη δεύτερη. 2. Α τετράγωνο συν β τετράγωνο, μεγαλύτερο ίσο του α συν β και όλο ίσο στο τετράγωνο. Πολύ ωραία. Greater or equal εδώ πέρα θα καταλήξουμε να κάνουμε πάλι το ίδιο. Τα φέρνουμε όλα στην πλευρά που είναι μεγαλύτερη ίση του μηδενός, εντάξει. Οπότε 2 επί α
Ας πω, μπορώ να κάνω copy-paste για να μην ταλαιπωρούμε. Δεν είμαι σίγουρος. Κάτι θα καταφέρω να κάνω μάλλον. Πολύ ωραία. Μείον. Δεν ξέρω ποιο με ταλαιπωρεί παραπάνω. Τέλος πάντων, θα το συνηθίσω. Θα συμβεί όλο στο τετράγωνο, μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός. Το οποίο, αν κάνουμε τις επιμεριστικές στην πρώτη παρένθεση, έχουμε 2α τετράγωνο συν 2 β τετράγωνο, και αν αναπτύξουμε την ταυτότητα έχουμε μείον, ανοίγουμε μεγάλη παρένθεση και μέσα στη μεγάλη παρένθεση βάζουμε την ταυτότητα. Δηλαδή α τετράγωνο συν 2αβ συν β τετράγωνο. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Διώχνουμε την παρένθεση, αν κάποιος μπερδεύεται, όταν έχουμε μείον μπροστά από παρένθεση, διώχνουμε την παρένθεση και αλλάζουμε όλα τα πρόσημα μέσα της παρένθεσης. Δεν ξεχνάμε κανένα. Δηλαδή, 2α τετράγωνο συν 2β τετράγωνο μείον. Τι έγινε? Τα βάλα στην τέτοια. Τα βάλα στον εκθέτη όλα. Λοιπόν, ναι, το διώχνουμε μείον α τετράγωνο. Το α τετράγωνο έχει μέσα στην παρένθεση θετικό πρόσημο. Οπότε έξω από την παρένθεση γίνεται αρνητικό. Το ίδιο και με τα υπόλοιπα, με τους υπόλοιπους όρους της παρένθεσης. Οπότε έχουμε μείον 2αβ μείον β τετράγωνο. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Απλοποιήσεις. Το 2α τετράγωνο μείον α τετράγωνο μας κάνει α τετράγωνο. Από τα 2α τετράγωνα, αν βγάλουμε ένα α τετράγωνο, μένει α τετράγωνο. Το ίδιο και με το β τετράγωνο. Από τα 2β τετράγωνα, εδώ πέρα, αν βγάλουμε το 1β τετράγωνο, μένει 1β τετράγωνο. Το 2αβ παραμένει. Και μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτό είναι μια ταυτότητα, η πιο απλή ταυτότητα, α συν β και όλο εις το τετράγωνο. Και το οποίο είναι πάντα μεγαλύτερο ή ίσο του μηδενός για οποιαδήποτε α και β. Οπότε τέλος και αυτή η άσκηση, το αποδείξαμε. Θέλουμε να φτάσουμε σε μια σχέση που ισχύει. Αυτός είναι ο στόχος μας. Άσκηση 2. Να μην καθυστερούμε, δεν υπάρχει λόγος. Λοιπόν, άσκηση 2. Να αποδείξετε ότι α τετράγωνο συν β τετράγωνο μείον 2α συν 1 μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Λοιπόν, εδώ θα κάνουμε κάτι παρόμοιο πάλι. Τα έχουμε όλα από την πλευρά που είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός της ανίσωσης. Αυτό που θέλουμε. Μπορούμε να παρατηρήσουμε καταρχάς, για να μάθουμε λίγο και να σκεφτόμαστε μαθηματικά, ότι σε αυτή τη συγκεκριμένη άσκηση, σε αυτή τη συγκεκριμένη περίπτωση, έχουμε ένα θετικό όρο. Το α τετράγωνο για οποιοδήποτε α είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, σωστά. Το β τετράγωνο το ίδιο. Το 1 το ίδιο. Άρα το μόνο που μας προβληματίζει είναι το μείον 2α. Ο στόχος μας λοιπόν είναι να βάλουμε μέσα σε μια ταυτότητα αυτό το μείον 2α. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, κάπως να το εξαφανίσουμε, να το κρύψουμε μέσα σε μια ταυτότητα. Τα υπόλοιπα όλα είναι θετικά, δηλαδή αν δεν υπήρχε το μείον 2α η άσκηση θα είχε λήξει ήδη. Τώρα, αν αλλάξουμε λίγο τη σειρά και ξέρουμε από την προσετεριστική
και τα λοιπά ιδιότητες που μαθαίνουμε στο δημοτικό, ότι μπορούμε να κάνουμε την πρόσθεση με όποια σειρά θέλουμε. Οπότε, κάτσε, τι γίνεται. Μείον 2α, συν 1, το οποίο δεν έχει καμία διαφορά, απλά το γράφω έτσι. Μήπως κάποιος μπερδευτεί, χρειαστεί αυτή την επεξήγηση. Και τώρα, μήπως παρατηρεί κάποιος κάτι. Έχουμε εδώ α τετράγωνο, μείον 2α συν 1, συν β τετράγωνο. Αλλά αυτοί οι πρώτοι τρεις όροι αντιστοιχούν στην ταυτότητα, έτσι. Αντιστοιχούν στην ταυτότητα α μείον 1 και όλες στο τετράγωνο. Πάρα πολύ εύκολα και πάρα πολύ απλά. Συν β στο τετράγωνο, αυτό το αφήνουμε έτσι όπως είναι. Οπα, πάλι. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Πάρα πολύ ωραία. Και όπως βλέπουμε έχουμε ένα άθροισμα τετράγωνο. Δηλαδή, αυτός ο όρος, το α-1 και όλες στο τετράγωνο είναι πάντα θετικό για οποιοδήποτε α. Και ο δεύτερος όρος, το β στο τετράγωνο, είναι πάντα θετικό για οποιοδήποτε β. Και μόλις τελειώσαμε και τη δεύτερη άσκηση. Αυτό ήταν όλο και όλο. Φτάσαμε κάπου που όλοι οι όροι μας να είναι θετικοί, δηλαδή να είναι τετράγωνα. Αυτό που λέγαμε από την αρχή. Στις περισσότερες ασκήσεις θέλουμε να τα φέρνουμε όλα από την πλευρά που είναι μεγαλύτερη του μηδενός και να φτιάχνουμε κάποια ταυτότητα ή κάποια τετράγωνα σκέτα, κάπως να δείχνουμε ότι είναι όλα θετικά. Νομίζω κάτι ζητάει, κάτι ρωτάει. Για να δούμε. Πότε ισχύει η ισότητα? Πάρα πολύ καλή ερώτηση και για όσους πάνε θετική κατεύθυνση πρέπει να το γνωρίζουν αυτό. Ίσως και οι υπόλοιποι, δεν είμαι σίγουρος. Πότε ισχύει αυτή η ισότητα? Δηλαδή πότε ισχύει ότι α-1 στο τετράγωνο συν β ή στο τετράγωνο είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Ισότητα λέει. Ίσο του μηδενός. Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό σημαίνει, αυτό ισχύει μόνο στην περίπτωση όπου και αυτός ο όρος είναι 0. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί έχουμε κάτι θετικό και κάτι θετικό. Εφόσον αυτό είναι στο τετράγωνο, είναι θετικό το α-1 στο τετράγωνο. Επίσης και το β στο τετράγωνο είναι πάντα θετικό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η μόνη περίπτωση το άθροισμά τους, προσέξτε, το άθροισμά τους όταν προσθέσουμε δηλαδή δύο αριθμούς οι οποίοι είναι μεγαλύτεροι ίσοι του μηδενός να μας κάνουν 0, είναι και οι δύο να είναι 0. Καμία άλλη περίπτωση. Πρακτικά, τι σημαίνει αυτό? Ότι θέλουμε το α-1, ο πρώτος όρος, να είναι 0. Ή αλλιώς α ίσον 1. Και β ίσον 0. Αυτό, τίποτα άλλο. Αυτό γιατί γίνεται, επαναλαμβάνω, είναι πολύ σημαντικό ότι όταν έχουμε άθροισμα τετραγώνων, ακόμα και περισσότερο από 2 φυσικά, ο μόνος τρόπος αυτό να μας κάνει ίσο με 0, όλη η παράσταση να ισούται με 0, είναι κάθε όρος ένας προς ένας να μας κάνει 0. Οπότε, σε αυτή την άσκηση θα μπορούσαμε να λύσουμε ακόμα και την εξίσωση. Δηλαδή, να μας ζητούσε η άσκηση να βρούμε, να υπολογίσουμε τα α και β συγκεκριμένα. Και θα λέγαμε ότι α ίσον 1 και β ίσον 0. Είναι συγκεκριμένες λύσεις. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε στην επόμενη. Να βρείτε τους πραγματικούς αριθμούς χ, ψ σε κάθε μια από τις παρακάτω περιπτώσεις. Πολύ παρόμοια άσκηση. Χ-2 στο τετράγωνο, συν ψ συν 1 στο τετράγωνο ίσον με 0. 3. Την ξέχασα. Χ-2 ψ συν 1. Όπως στην παραπάνω λοιπόν, με αυτό που εξηγήσαμε ακριβώς στην παραπάνω άσκηση. Πότε είναι αυτό 0? Στην αποκλειστική περίπτωση όπου αφού αυτός ο όρος είναι πάντα μεγαλύτερος ίσως του μηδενός
Και αφού και αυτός ο όρος είναι μεγαλύτερος ίσως του μηδενός, η μόνη περίπτωση να είναι αυτά ακριβώς ίσα με το 0 είναι και οι δύο όροι να ισούνται με 0. Ή αλλιώς χ-2 ίσο με 0. Το οποίο σημαίνει, δεν ξέρω που είναι το ισοδύναμα σε αυτό το application, οπότε ας το αφήσουμε προς το παρόν. Να βάλω βελάκι περίπου. Πώς να το κάνω? Πρέπει να το κάνω με κάποιο τρόπο. Τέλος πάντων, θα το βρούμε. χ-2 ίσο με το 0, οπότε χ ίσον με 2, απλή εξίσωση, και ψ συν 1 ίσο με το 0, οπότε ψ ίσον μείον 1. Ξεκαθαρές λύσεις, απλές λύσεις. Οπότε όταν έχουμε άθροισμα τετραγώνων, πάντα θέλουμε, ίσο με το 0, έτσι, θέλουμε ο κάθε όρος να ισούται με το 0. Είναι η μοναδική λύση. Έχει κάτι άλλο? Χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο, μείον 2χ συν 4ψ συν 5. Ναι, θα το ξαναδώ αυτό. Το ξέχασα ήδη. Χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο μείον 2χ συν 4ψ συν 5. Εντάξει, τώρα το θυμάμαι. Μείον 2χ συν 4ψ συν 5 ίσον με το 0. Λοιπόν, προσέξτε. Η μέθοδος εδώ πέρα είναι απλή, αλλά πρέπει κάποιος να σου τη δείξει για να τη θυμάσαι. Θέλουμε να φτιάξουμε δύο τετράγωνα. Για να φτιάξουμε δύο παραστάσεις με δύο όρους ουσιαστικά με τετράγωνα, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε δύο φορές τις ταυτότητες που μάθαμε από πέρσι, από την τρίτη γυμνασίου. Για να το κάνουμε αυτό, παρατηρούμε. Βάζουμε λίγο σε διαφορετική σειρά τους όρους. Οπότε, έχουμε χ τετράγωνο και βάζουμε δίπλα του το μείον 2χ. Τώρα σκεφτόμαστε εμείς πονηρά. Αυτό είναι σχεδόν η ταυτότητα. Τι άλλο χρειάζεται? Για να σκεφτούμε ποιος είναι ο τρίτος όρος που χρειάζεται για να σχηματίσουμε την κλασική ταυτότητα. Μπορώ να την γράψω κάπου όπου να είναι? Όχι. Θέλουμε να φτιάξουμε τέλος πάντων ταυτότητα α μείον β και όλο στο τετράγωνο. Ποιος όρος λείπει? Έχουμε χ τετράγωνο, μείον 2χ, λείπει το συν 1. Έτσι, συν 1 στο τετράγωνο που μας κάνει 1 φυσικά, αλλά ας το γράψουμε έτσι όμορφα. Πού το βρήκαμε αυτό το συν 1? Το βρήκαμε από αυτό το 5. Αυτό το 5 μπορούμε να το γράψουμε συν 4 συν 1. Σωστά? Συν 4 συν 1 είναι σαν να μην έχουμε κάνει την πράξη, αλλά μας κάνει 5. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Δεν αλλάζει κάτι. Οπότε, αυτό το 1 είναι σαν να το φέραμε εδώ πέρα τώρα. Και τι μένει λοιπόν από την πάνω παράσταση? Συν ψ τετράγωνο συν 4ψ συν 4 ίσο με το 0. Τώρα χ τετράγωνο μείον 2χ συν 1 ίσο τετράγωνο. Αυτό ποια ταυτότητα μας κάνει? Φαντάζομαι θα το έχετε βρει ήδη. Μας κάνει τη χ μείον 1 και όλο ίσο τετράγωνο. Και μας μένουν άλλοι τρεις όροι. Ψ τετράγωνο συν 4ψ συν 4. Το οποίο είναι επίσης μια ταυτότητα. Είναι η 3, 2, 1 ψ συν 2 και όλο ίσο τετράγωνο. Ίσο με το 0. Και αφού το φέρνουμε σε αυτή τη μορφή, όπως κάναμε στις παραπάνω ασκήσεις, έχουμε δύο τετράγωνα, το άθροισμα των οποίων είναι ίσο με 0. Ποια είναι η μοναδική λύση που μπορεί να μας κάνει τόσο? Ότι και οι δύο όροι και οι δύο βάσεις των δυνάμεων είναι ίσες με 0. Δηλαδή, χ-1 ίσο με 0, το οποίο συνεπάγεται ότι χ ίσον 1 και ότι ψ συν 2
ίσο με 0, το οποίο συνεπάγεται ότι ψ ίσον μείον 2. Αυτές είναι οι λύσεις. Εντάξει, αυτή η μικρή μέθοδος θέλει λίγο φαντασία. Αλλά τώρα που τη δείξαμε, νομίζω ότι μπορείτε να την κάνετε από εδώ και πέρα. Δηλαδή, τι κάναμε, πήραμε αυτό το 5, ξεκινήσαμε την άσκηση με συν 5 και το κάναμε συν 4, συν 1. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Το 4 συν 1, όπως ξέρουμε, μας κάνει 5. Και το σπάσαμε. Το 1 το πήγαμε μαζί με τους υπόλοιπους όρους, με το χ τετράγωνο μείον 2 χ συν 1, γιατί μας βόλευε, όχι για κανέναν άλλον μαγικό, μυστικιστικό, μαθηματικό λόγο. Και το 4 μας βόλευε να το κρατήσουμε κοντά στο ψ τετράγωνο, για να φτιάξουμε την άλλη ταυτότητα. Εντάξει, αυτό ήταν. Αυτή ήταν η μόνη πονηρή τεχνική που κάναμε, που εκτελέσαμε. Λοιπόν, 4. 4,5 μικρότερο του χ, μικρότερο του 4,6. Μικρότερο καθαρά είναι. Αυτό θα με βολέψει, ωραία. Και 5,3 μικρότερο του ψ, μικρότερο του 5,4. Τι θέλει? Χ συν ψ, χ μείον ψ κτλ. Εδώ τα πράγματα στην πρώτη περίπτωση, στο 1, στο i, είναι απλά. Μπορούμε να προσθέτουμε ανισώσεις κατά μέλη. Εντάξει, θετικών αριθμών. Ας το εξηγήσουμε, μην γίνουμε ρεζίλοι. Οπότε προσθέτουμε τις δύο ανισώσεις και έχουμε κατά μέλη, έτσι, το αριστερό μέλος με το αριστερό μέλος, το κεντρικό μέλος με το κεντρικό μέλος και το δεξί μέλος με το δεξί μέλος. Οπότε έχουμε 4,5 συν 5,3, μας κάνει 9,8, μικρότερο του χ συν ψ, μικρότερο του 10. 4,6 συν 5,4. Εντάξει, δεν κάναμε κάτι περίεργο. Απλά προσθέσαμε κατά μέλη. Το αριστερό με το αριστερό, το μεσαίο με το μεσαίο, το δεξί με το δεξί. Τώρα στη 2. Έχουμε το χ μείον ψ. Προσοχή τώρα εδώ. Αρχίζουν λίγο τα περίεργα. Να αφαιρέσουμε ανισώσεις απαγορεύεται. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε περαιτέρω. Υπάρχει θεωρία, δεν σας ενδιαφέρει. Ούτε θέλω να σας ταλαιπωρήσω, γι' αυτό πήγαμε κατευθείαν στις ασκήσεις. Οπότε δεν αφαιρούμε ανισώσεις κατά μέλη. Και μπορούμε να φτιάξουμε ένα σωρό αντιπαραδείγματα. Πραγματικά πάρτε όποιες ανισώσεις έχετε στο μυαλό και κατά πάσα πιθανότητα θα βγει λάθος αν τις αφαιρέσετε. Τώρα, μπορούμε να το κάνουμε κάποια άλλη στιγμή, για να μην χάσουμε τη ροή των ασκήσεων. Τώρα, πώς αντιμετωπίζουμε αυτή την άσκηση? Αυτό που μπορούμε να κάνουμε σε μια ανίσωση είναι να την πολλαπλασιάσουμε με το μείον 1 για να πάρουμε όλα τα αντίθετα. Αλλά τι γίνεται όταν πολλαπλασιάζουμε ανισώσεις με αρνητικό αριθμό? Αλλάζει η φορά της ανισότητας. Οπότε, αυτό γιατί είναι y και δεν είναι ψ? Ψυχαναγκαστικός. Αφού έχουμε, λοιπόν, προσέξτε παιδιά, αφού έχουμε το μείον ψ, θέλουμε το χ μείον ψ. Τι σκεφτόμαστε? Ότι το χ είναι μια χαρά, έτοιμο. Το έχουμε. Θέλουμε το μείον ψ. Αφού δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε, μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε όλη την ανίσωση, τη διπλή ανίσωση ουσιαστικά με το μείον 1 και να αλλάξει η φορά των ανισοτήτων. Για να δούμε τι θα βγει λοιπόν. Πολλαπλασιάζουμε τη δεύτερη ανισότητα λοιπόν με το μείον 1. Έχουμε μείον 5,3. Μεγαλύτερο, προσοχή, πάρα πολύ σημαντικό. Αν ήξερα πως μπαίνει κόκκινο μαρκαδοράκι σε αυτό το application, θα το έβαζα. Θα το ανακάλυψω σιγά σιγά. Μείον ψ μεγαλύτερο του μείον 5,4. Τώρα κάναμε το πρώτο βήμα,
Αλλά ακόμα για να... Τώρα μπορούμε, ας πούμε, να προσθέσουμε το χ και το ψ, σωστά. Έχουμε μια ανίσωση για το χ και μια ανίσωση για το ψ, διπλή. Αλλά ποιο είναι το πρόβλημα? Ότι η φορά των ανισώσεων είναι άλλη για το χ και άλλη για το ψ. Πώς θα το αλλάξουμε αυτό? Πολύ εύκολα. Για παρατηρήστε κάτι. Αν αλλάξουμε τους αριθμούς και έχουμε μείον 5,4, θα γυρίσουμε όλα ανάποδα. Αυτό δεν είναι μικρότερο του μείον ψ, μικρότερο του μείον 5,3. Δεν έκανα τίποτα περίεργο. Δεν άλλαξα κάτι. Αυτό το μείον 5,4 είναι μικρότερο του μείον ψ. Τα γράψα σε μια μορφή που να μας βολεύει. Οπότε έχουμε τώρα 4,5 μικρότερο του χ, μικρότερο του 4,6 και έχουμε μείον 5,4 μικρότερο του μείον ψ, μικρότερο του μείον 5,3. Αυτά τα δύο όμως τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να τα προσθέσω, γιατί η πρόσθεση επιτρέπεται. Και με αρνητικούς. Λοιπόν... Οπότε έχω 4,5 συν μείον 5,4 μικρότερο του χ μείον ψ. Θα το γράψω τελείως αναλυτικά. Χ συν μείον ψ μικρότερο του 4,6 συν μείον 5,3. Εντάξει, και κάνουμε τις πραξούλες εδώ πέρα. Βγαίνει 0,9. Όχι, μείον 0,9. Μικρότερο του χ μείον ψ. Μικρότερο του μείον 0,7. Τέλεια. Αυτό ήταν. Οπότε το κόλπο σε αυτή την περίπτωση ήταν να πολλαπλασιάσω την ανίσωση του ψ, γιατί αυτή είχε μπροστά το μείον, να την πολλαπλασιάσω με το μείον 1. Αλλάζει η φορά των ανισότητων και μετά την ξαναλλάζω. Και πολλαπλασιάζω όλους τους όρους με το μείον 1. Αυτό ήταν. Πάλι, δεν περιμένω ότι είναι κάτι δύσκολο. Είναι κάτι το οποίο πρέπει λίγο να το δεις, να στο δείξει κάποιος και μετά το καταλαβαίνεις. Πάμε στο 3. Αυτό γιατί είναι ελληνικό γιώτα? Συνεχίζει το ψυχαναγκαστικός. Τι θέλει το 3? Χ προς ψ, έτσι. Λοιπόν, πάλι, πρόβλημα. Το χ είναι έτοιμο. Αν ήταν επί ψ θα ήμασταν μια χαρά, γιατί μπορούμε να πολλαπλασιάζουμε θετικούς αριθμούς. Αλλά έχουμε διάψει. Να διαιρέσουμε πάλι δεν μπορούμε. Οπότε θα κάνουμε κάτι εντελώς παρόμοιο. Με το ερώτημα 2 θα πάρουμε τη διπλή ανίσωση του ψ και θα πάρουμε την αντίστροφή της. Δηλαδή, όταν αντιστρέφουμε τις ανισώσεις, πάλι αλλάζουμε τα πρόσημα. Δηλαδή έχουμε 1 προς 5,3 τελεία, μεγαλύτερο του 1 προς ψ, μεγαλύτερο του 1 προς 5,4. Και η άλλη ανίσωση συνεχίζει να είναι η ίδια. Το χ μας δεν χρειάστηκε να το αλλάξουμε σχεδόν καθόλου. Όχι σχεδόν, καθόλου. Ρε γάμο το. Sorry κιόλας. Πώς το πιάνουν αυτό? Λες και είμαι κανένας γέρος. Ρε. Με ταλαιπωρείς, ρε. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να καταλάβω τι κάνω λάθος. Έλα. Νομίζω κατάλαβα. Οπότε τώρα έχουμε αυτές τις δύο δίπλας ανισώσεις, τις οποίες όμως τι μπορούμε να κάνουμε, αφού είναι θετικές, μπορούμε να τις πολλαπλασιάσουμε.
αριστερό μέλος με αριστερό μέλος, μεσαίο μέλος με μεσαίο μέλος και δεξί μέλος με δεξί μέλος. Οπότε έχουμε 4,5 επί 1 προς 5,3. Όπα, λάθος. Πάλι έχουμε πρόβλημα με τη φορά των ανισώσεων, έτσι. Κάνουμε ακριβώς αυτό που κάναμε στην προηγούμενη. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ έχουμε μεγαλύτερο, ενώ εδώ έχουμε μικρότερο. Για να κάνουμε πράξεις ανάμεσα σε δύο ανισώσεις, πρέπει οπωσδήποτε να έχουν την ίδια φορά. Οπότε, 1 προς 5,4, μικρότερο του 1 προς ψ, μικρότερο του 1 προς 5,3. Αυτό ήταν. Και τώρα παίρνουμε αυτές τις δύο και τις πολλαπλασιάζουμε κατά μέλη. Δηλαδή 4,5 επί 1 προς 5,4 μικρότερο του, βλέπετε τι έχουμε εδώ, χ επί 1 προς ψ, χ επί 1 προς ψ, μικρότερο του 4,6 επί 1 προς 5,3. Κάνουμε τις πραξούλες και βγαίνει. Δεν ξέρω τι θέλει και τι είδους λύσεις έχει μέσα στο λυσάριο ή οτιδήποτε. Αν κάνει τις πράξεις ή οτιδήποτε, δεν μας ενδιαφέρει. Μαθηματικά είμαστε τελειωμένοι. Και φυσικά αυτό, πολλαπλασιασμός αριθμού με κλάσμα ή μεταβλητής με κλάσμα, το χ πάει στον αριθμητή και γίνεται χ δια ψ. Εντάξει. Ελπίζω να το καταλάβαμε. Δεν είναι τίποτα τρομερό, ούτε πάρα πολύ σημαντικό. Αυτού του είδους οι πράξεις με ανισότητες δεν θα σας χρειαστούν ιδιαίτερα έως καθόλου. Οπότε, εντάξει, πιο πολύ το έκανα για να καλύψω τις ασκήσεις όλες. Και η τελευταία είναι χ τετράγωνο σε ψ τετράγωνο. Εδώ δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί απλά παίρνουμε τα τετράγωνα. Έχουμε πάλι θετικούς αριθμούς. Δηλαδή πάμε στην αρχική, παίρνω τα τετράγωνα. 4,5 στο τετράγωνο, μικρότερο του χ τετράγωνο, μικρότερο του 4,6 στο τετράγωνο. Κάνουμε το ίδιο για το ψ, 5,3 στο τετράγωνο, μικρότερο του ψ στο τετράγωνο. Όχι, τα βάλα πάλι. Τι θα γίνει με αυτό το πράγμα. Ψ στο τετράγωνο, μικρότερο του 5,4 ή στο τετράγωνο και απλά τα προσθέτουμε. 4,5 στο τετράγωνο συν 5,3 στο τετράγωνο, μικρότερο του τετράγωνο συν ψ τετράγωνο, μικρότερο του 4,6 στο τετράγωνο συν 5,4 ή στο τετράγωνο. Αυτό είναι. Αν θέλουμε να κάνουμε πραξούλες με αυτούς τους ηλίθιους δεκαδικούς, μπορούμε. Αν θέλει κάποιος. Σας συνιστώ να μην ασχοληθείτε. Τα μαθηματικά τέλειωσαν, τώρα έμειναν μόνο πράξεις. Λοιπόν, το πλάτος χ και το μήκος ψ ενός ορθογωνίου ικανοποιούν τις ανισότητες 2 μικρότερο του χ, μικρότερο του 3 και 3 μικρότερο του ψ, μικρότερο του 5. Ας τα γράψουμε λίγο. Αυτή είναι η άσκηση 5. Ναι, είναι η άσκηση 5. Χρυσόψαρο. Μνήμη 0. 2 μικρότερο του χ, μικρότερο του 3. 3 μικρότερο του ψ, μικρότερο του 5. Σωστά. Κάτι. Λοιπόν, 3 μικρότερο του ψ, μικρότερο του 5.
πλάτος και μήκος. Αν αυξήσουμε το πλάτος κατά 0,2 και ελαττώσουμε το μήκος κατά 0,1, να βρείτε τις δυνατές τιμές της περιμέτρου και του εμβαδού, του νέου ορθογωνίου. Αυτό ήταν όλο. Αυξήσουμε το πλάτος κατά 0,2, δηλαδή το χ. Πώς το αυξάνουμε κατά 0,2? Προσθέτουμε το 0,2 στα άκρα μας. Οπότε, το χ, εκεί που μπορούσε να πάρει τη μέσα από 2 μέχρι 3, τώρα μπορεί από 2,2 μέχρι 3,2. Εντάξει, δεν έκανα τίποτα. Λέει ότι το αυξάνουμε το πλάτος κατά 0,2, το αύξησα κατά 0,2. Η μικρότερη τιμή από 2 πήγε 2,2, η μεγαλύτερη τιμή από 3 πήγε 3,2. Τίποτα περίπλοκο. Και ελαττώνουμε το μήκος κατά 0,1. Οπότε, αν ελαττώσουμε το μήκος ακριβώς με την ίδια λογική, θα μειώσουμε κατά 0,1 το ψ μας. Δηλαδή θα γίνει από 3, το μικρότερο όριο, ο μικρότερο αριθμός, η μικρότερη τιμή που μπορεί να πάρει θα γίνει 2,9 και η μεγαλύτερη 4,9. Ωραία, τι θέλει? Περίμετρο. Πάρα πολύ δύσκολο. Πώς βρίσκουμε την περίμετρο? Αφού είναι ορθογώνιο, η περίμετρος είναι, έχουμε σχήματα σε αυτό το, ναι, δεν έχω ιδέα πως κάπως σίγουρα θα μπορούμε να βάλουμε, δεν πειράζει. Τέλος πάντων, φαντάζομαι θα ξέρετε, άντε να μην καθυστερώ χωρίς λόγο. Η περίμετρος του ορθογωνίου είναι 2χ συν 2ψ. Εντάξει, 2 φορές το μήκος συν 2 φορές το πλάτος, τίποτα τρομερό. Οπότε πρέπει να φτιάξουμε αυτή την παράσταση. Για να τη φτιάξουμε αυτή πρέπει να πολλαπλασιάσουμε το χ με το 2 και πολλαπλασιάζουμε όλη την ανίσωση. Δηλαδή πρέπει να φτιάξουμε το 2χ ουσιαστικά. Οπότε 2 επί 2,2 μικρότερο του 2χ μικρότερο του 2 επί 3,2. Εντάξει, καταλάβαμε τι έκανα. Πολλαπλασίασα με 2, αφού θέλω το 2χ και έχω το χ, πολλαπλασίασα με 2 όλη την ανίσωση, τη διπλή ανίσωση. Οπότε 2 επί 2,2 μικρότερο του 2χ μικρότερο του 2 επί 3,2. Τίποτα παράξενο. Μας κάνει 4,4 μικρότερο του 2χ μικρότερο του 6,4. Ομοίως, για να κάνω λίγο πιο γρήγορα, κάνουμε και για το ψ. Οπότε μας βγαίνει, πολλαπλασιάζω με 2 το ψ και μας βγαίνει 5,8 μικρότερο του 2ψ μικρότερο του 9,8 τέλεια. Και μετά παίρνω αυτά τα δύο, το 2χ και το 2ψ, και όπως είδαμε, εφόσον είναι θετικά και τα λοιπά και έχουν την ίδια φόρο, μπορώ να τα προσθέσω. Οπότε 4,4 συν 5,8 μικρότερο του 2χ συν 2ψ μικρότερο του 6,4 συν 9,8. Αυτό ήταν. Τώρα για το 2 θέλει τις δυνατές τιμές του εμβαδού. Το εμβαδό σε ένα ορθογώνιο ξέρουμε ότι είναι βάση επί ύψος ή αλλιώς μήκος επί πλάτος ή αλλιώς στη δικιά μας περίπτωση χ επί ψ. Επειδή είναι όλα θετικά, μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε τις ανισότητες κατά μέλη και έχουμε 2,2. Πάμε σε αυτές τις ανισότητες, τις αρχικές, έτσι. Είναι χ επί ψ. Με τις αλλαγμένες τιμές φυσικά. Οπότε 2,2 επί 2,9 μικρότερο του χ επί ψ μικρότερο του 3,2
επί 4,9. Αυτό ήταν. Εντάξει, όποιος θέλει κάνει τις πραξούλες 2,2 επί 2,9 και 3,2 επί 4,9 για να βρει ακριβώς τα όρια. Αλλά αυτή είναι η απάντηση μαθηματικά. Και θέλω να προχωρήσουμε σε πιο ενδιαφέρουσα πράγματα. Εντάξει, αυτά δεν είναι πολύ σημαντικά. Το ξαναλέω, οι 4 και 5 δεν ξέρω αν τις κάνουν στο σχολείο οτιδήποτε. Δεν είναι το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να μάθετε σε αυτό το επίπεδο. Αντίθετα, η 6 νομίζω είναι αρκετά πιο ενδιαφέρουσα. Μας δίνει ότι 0 μικρότερο ίσο του α μικρότερο του β. 6. 0. Όχι. Less than. Πολύ ωραία. Α μικρότερο του β. Αυτό είναι δεδομένο και θα μας χρησιμεύσει σίγουρα κάπου. Για να το γράψαμε. Να δείξουμε ότι μια πολύ ωραία σχέση α προς 1 συν α είναι μικρότερο του β προς 1 συν β. Καταρχάς, πάλι έχει λίγη θεωρία από πίσω, την οποία θα χοροπηδήξω και θα δούμε τι κάνουμε σε αυτές τις ασκήσεις. Έχουμε μια ανισότητα με δύο κλάσματα. Αυτό που κατά πάσα πιθανότητα ελπίζω να έρχεται πρώτο στο μυαλό σας είναι να πολλαπλασιάσουμε με το εκουπού. Πριν φτάσουμε στο εκουπού πρέπει να σιγουρευτούμε ότι οι παρονομαστές δεν είναι 0. Γιατί αλλιώς θα πολλαπλασιάσουμε με το εκουπού που να είναι 0 και χαλάει όλη η άσκηση, είναι μαθηματικά λάθος. Φυσικά, εφόσον το α και το β είναι θετικοί αριθμοί, ένα συν κάτι θετικό και ένα συν κάτι θετικό, σε καμία περίπτωση δεν μας κάνουν 0. Είναι κάτι θετικό, ό,τι και να γίνει. Εντάξει. Οπότε και οι δύο παρονομαστές είναι διάφοροι του μηδενός και μεγαλύτεροι του μηδενός, όπως είναι και οι αριθμητές και γενικά όλα τα κλάσματά μας. Οπότε αυτό μας λύνει τα χέρια όσον αφορά τις πράξεις, γιατί πραγματικά με τον πολλαπλασιασμό στις ανισότητες έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Πρέπει να καταλάβουμε πολύ καλά πώς δουλεύουν οι ανισώσεις και η φορά των ανισοτήτων πριν πολλαπλασιάσουμε με όποιον όρο μας κατέβει στο κεφάλι. Τώρα, εφόσον έχουμε ξεκαθαρίσει ότι όλα είναι θετικά και μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε με κάτι θετικό, έτσι ώστε να μην αλλάξει φορά, γιατί προσέξτε, θα πολλαπλασιάσω με το εκουπού. Ποιο είναι το εκουπού αυτής της παράστασης, για να σκεφτούμε λίγο. Αν όλα έχουν πάει καλά, πέρσι θα έπρεπε να μάθουμε ότι το εκουπού αυτής της παράστασης είναι το 1 συν α επί 1 συν β. Εντάξει, αυτό είναι το εκουπού. Κάτσε να το γράψω κιόλας. Εκουπού. Άνω και κάτω τελεία. Οπότε, να ξαναθυμηθούμε ότι όταν έχουμε μεταβλητές στην παράστασή μας, παίρνουμε το γινόμενό τους συνήθως. Προσέχουμε βέβαια, μήπως έχουμε κάποιες απλοποίησεις ή κάτι τέτοιο, τα οποία πρέπει να τα έχουμε μάθει στην παραγωγοποίηση. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία. Μπορούμε να τα μάθουμε και μέσω των ασκήσεων. Σιγά σιγά. Έχει διάφορες ασκήσεις στο σχολικό. Μπορούμε να κάνουμε και άλλες ασκήσεις έξω από το σχολικό. Τώρα, στην προκειμένη περίπτωση, να προχωρήσουμε την άσκηση. Το εκουπού είναι 1 συν α επί 1 συν β. Εντάξει, το γιατί δεν είναι του παρόντος. Αν δεν το ξέρουμε, πρέπει να διαβάσουμε άλλη θεωρία. Οπότε, πολλαπλασιάζω με αυτό. Όπα. Ναι, τα κατάφερα. Κατάλαβα πώς δουλεύει. Το copy-paste.
Τέλεια. Εξελισσόμαστε. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Και τώρα, εφόσον είναι αυτά κάτι θετικό και δεν είναι 0 φυσικά, όπως έχουμε ήδη αποδείξει, απλοποιείται το 1 συν α με το 1 συν α εδώ και τι μένει στην αριστερή πλευρά της ανισότητας 1 συν b ένα συν b επί α μικρότερο του 1 συν α επί b. Ωραία. Κάνουμε τις επιμεριστικές, πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα. Α συν b α μικρότερο του... Εντάξει, πολλαπλασιάζω το α με το 1, το α με το b, εδώ το b με το 1 και το b με το α. Μικρότερο του b συν α επί b. Β, τέλος πάντων. Έχω μπερδέψει τα ελληνικά με τα αγγλικά γραμματάκια. Όπως βλέπουμε το bα με το αβ είναι ακριβώς το ίδιο, οπότε φεύγουνε. Και έχουμε ότι α μικρότερο, ελπίζω να το καταλαβαίνουμε, έτσι. Αυτό το bα, αν το φέρουμε από αυτή την πλευρά, ας το κάνω λίγο πιο αναλυτικά, μήπως υπάρχει κάποιος που δεν το καταλαβαίνει, γιατί τα έδιωξα. Μικρότερο του b. Οπότε, αυτά τα δύο, όπως ξέρουμε από την αντιμεταθετική ιδιότητα του πολλαπλασιασμού, το bα μπορώ να το γράψω αβ ή το αντίστροφο. Οπότε συν αβ μείον αβ, αυτά διαγράφονται. Απλοποιούνται μεταξύ τους. Και καταλήγουμε στο α μικρότερο του b. Ναι, αλλά α μικρότερο του b. Αυτό μας το έλεγε η εκπώνηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι φτάσαμε σε μια σχέση που ισχύει. Ξεκινήσαμε από τη ζητούμενη. Αυτή είναι η ζητούμενη σχέση. Η αρχική. Κάναμε πραξούλες και φτάσαμε σε κάτι που ισχύει. Γιατί αυτό είναι το δεδομένο. Έτσι. Ας το κάνουμε ένα βήματάκι ακόμα, γιατί ήταν η πρώτη άσκηση που πραγματικά θέλει λίγο προσοχή. Δεδομένο. Ζητούμενο. Hey. Οπότε ξεκινήσαμε από το ζητούμενο, πολλαπλασιάσαμε με το εκουπού, δεν άλλαξε φορά η ανισότητα γιατί πολλαπλασιάσαμε με κάτι θετικό, το εξηγήσαμε, είναι πολύ σημαντικό στο γραπτό μας και να το καταλάβουμε βασικά και να το γράφουμε στο γραπτό μας, είτε είναι τεστ είτε μια απλή άσκηση, ότι πολλαπλασιάσαμε με κάτι θετικό. Γι' αυτό δεν άλλαξε. Αν πολλαπλασιάζαμε με κάτι αρνητικό, θα άλλαζε. Αν πολλαπλασιάζαμε με κάτι που δεν ξέρουμε αν είναι θετικό ή αρνητικό, τότε έχουμε πρόβλημα στην ανίσωση. Εντάξει, θα τα δούμε εν ευθέτω χρόνο. Λοιπόν, πολλαπλασιάσαμε με κάτι θετικό, το εκουπού στην προκειμένη, κάναμε επιμεριστική, απλοποιήσαμε τα αβ και φτάσαμε σε μια σχέση που ισχύει. Οπότε ξεκινήσαμε από τη ζητούμενη σχέση, δεν ξέρουμε ότι ισχύει, κάνουμε πράξεις και φτάνουμε σε κάτι που ισχύει. Άρα η ζητούμενη σχέση ισχύει. Και... πολύ ωραία. Έχει και την 7 που θέλει να βρούμε το λάθος. Κλασική άσκηση δασκάλου. Χ μεγαλύτερο του 5. Δεν μπορώ να τα κάνω αυτά copy-paste δυστυχώς. Μακάρι να μπορούσα. Λοιπόν. Ναι. Δεν χρειάζεται βασικά να τα αντιγράψω όλα χωρίς λόγο, αφού δεν έχουμε να γράψουμε κάτι δικό μας. Χ μεγαλύτερο του 5. Πρώτο βήμα. 5χ μεγαλύτερο του 25. Θέλει, για αν κάποιος δεν την έχει διαβάσει, είναι ωραία ασκησούλα για να καταλάβουμε πού κάνουν οι μαθητές λάθη. Να βρείτε το λάθος στους παρακάτω σκυλογισμούς. Έστω δεδομένο χ μεγαλύτερο του 5. Τότε έχουμε διαδοχικά χ μεγαλύτερο του 5. 5χ μεγαλύτερο του 25.
Τι έκανε εδώ όποιος το έγραψε? Πολλαπλασίασε με κάτι θετικό. Και όταν πολλαπλασιάζω με κάτι θετικό, είναι απόλυτα νόμιμο στην ανίσωση, χωρίς να αλλάξει η φορά της ανισότητας. Οπότε το χ μεγαλύτερο του 5 και 5χ μεγαλύτερο του 25. Τέλεια μέχρι στιγμής. 5χ μείον χ τετράγωνο μεγαλύτερο του 25 μείον χ τετράγωνο. Εδώ πήρε αυτή την ανισότητα και αφαίρεσε πάλι κάτι θετικό. Τον ίδιο αριθμό. Το οποίο είναι επίσης νόμιμο. Μπορούμε να αφαιρέσουμε τον ίδιο αριθμό και από τις δύο πλευρές της ανισότητας χωρίς να αλλάξει κάτι. Οπότε μέχρι εδώ μια χαρά. Επόμενο βήμα. Έβγαλε κοινό παράγοντα. Το χ 5 μείον χ μεγαλύτερο του. Εδώ πήρε διαφορά τετράγωνων, την ταυτότητα, έτσι. Είναι 25 που είναι ουσιαστικά 5 στο τετράγωνο, μείον χ στο τετράγωνο. Μας κάνει 5 συν χ επί 5 μείον χ. Μέχρι εδώ επίσης απόλυτα νόμιμο ό,τι έκανε. Κοινός παράγοντας, ταυτότητα, παραγοντοποίηση. Επόμενο βήμα. Χ μεγαλύτερο του 5 σε χ. Όπα. Εδώ πέρα έχουμε πρόβλημα. Γιατί ο κύριος τι έκανε? Απλοποίησε το 5 μείον χ με το 5 μείον χ. Ουσιαστικά δηλαδή διέρεσε την ανισότητα και τις δύο πλευρές της ανισότητας με το 5 μείον χ. Τι γίνεται όμως? Το χ είναι μεγαλύτερο του 5. Οπότε το 5 μείον χ, για να το γράψουμε λίγο στο φυλάδιό μας, σαν δεδομένο είχαμε ότι το χ είναι μεγαλύτερο του 5. Άρα, αν φέρουμε σε αυτή τη μικρή ανισότητα το χ από την άλλη πλευρά, έχουμε ότι 0 μεγαλύτερο του 5 μείον χ. Εντάξει, μπορούμε να το καταλάβουμε. Αφού το χ είναι μεγαλύτερο του 5, αν αφαιρέσουμε από το 5 το χ που είναι μεγαλύτερο του 5, λόγω του δεδομένου, θα είναι κάτι άλλο. Θα είναι 6, 7, 8, 1000. Άρα τι αριθμός θα είναι αυτός? 5 μείον 6, μείον 1, αρνητικός. 5 μείον 8, μείον 3, αρνητικός. 5 μείον 1000, μείον 995. Πολύ αρνητικός. Εντάξει, οπότε αυτός ο αριθμός θα είναι πάντα αρνητικός. Οπότε διέρεσε με κάποιον αρνητικό αριθμό. Όταν όμως διαιρούμε ή πολλαπλασιάζουμε μία ανίσωση με έναν αρνητικό αριθμό, ξεκάθαρα αρνητικό, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αλλάξουμε τη φορά της ανίσωσης. Οπότε εδώ είναι το λάθος. Σε αυτό έπρεπε να γράψει χ μεγαλύτερο. Χ μικρότερο του 5 συν χ. Εντάξει, όχι μεγαλύτερο, αλλά μικρότερο. Σε αυτό το σημείο, εφόσον διαιρούμε με έναν αρνητικό αριθμό, αλλάζει η φορά της ανίσωσης. Οπότε γράφει χ. Θα έπρεπε να γράψει χ μικρότερο του 5 συν χ. Και αλλιώς 0 μικρότερο του 5, το οποίο ισχύει. Οπότε το λάθος, παιδιά, είναι σε αυτό το σημείο που διέρεσε με αρνητικό αριθμό. Και φυσικά μπορούμε να διαιρέσουμε με αρνητικό αριθμό μια ανίσωση, αλλά πρέπει να αλλάξουμε τη φορά. Αυτή είναι η μόνη αλλαγή. Πολύ ωραία. Θα κάνω ένα διάλειμμα και θα συνεχίσουμε με τις ασκήσεις β' ομάδας. Έχουμε 4 ασκησούλες εδώ πέρα. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε, έχουμε ακόμα 4 ασκησούλες. Ασκήσεις β' ομάδας. Δίνεται ένα κλάσμα α προς β με θετικούς όρους και ένας θετικός αριθμός γ. Λοιπόν, αβγ, όλα θετικά, που σημαίνει δεν βλέπω κανένα μείον, που σημαίνει ότι έχουμε μόνο θετικούς όρους και πρόσθεση θετικών, που σημαίνει ότι αριθμητές, παρονομαστές, τα πάντα είναι θετικά. Οπότε μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε ή να διαιρέσουμε αν θέλουμε, το ξεκαθαρίζουμε από τώρα, με όποιον αριθμό θέλουμε, χωρίς να αλλάξει η φορά της ανισότητας. Είτε θέλουμε να πολλαπλασιάσουμε π.χ. με το α, είτε με το α συν γ, θα τα δούμε στην άσκηση. Αλλά ήδη η άσκηση μας ξεκαθαρίζει ότι τα πάντα είναι θετικά. Και ο πολλαπλασιασμός στις ανισώσεις είναι από τα πιο πονηρά πράγματα. Πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Τώρα, άσκηση 1.
Σταμάτα βρε. Δεδομένο. Α προς β μικρότερο του 1. Λοιπόν, για να μαθαίνουμε κιόλας. Τι σημαίνει αυτό αμέσως. Equivalence. Οκ. Βρήκα και την ισοδυναμία. Αμέσως, μόλις βλέπουμε κάτι τέτοιο, εμείς ως μαθηματικοί θα πρέπει να σκεφτόμαστε ότι τι σημαίνει αυτό, ότι το α, αν κάνουμε χιαστή ή αν πολλαπλασιάσουμε το β τέλος πάντων, α μικρότερο του β. Εντάξει, σε κάθε περίπτωση το β μας είναι μεγαλύτερο από το α. Δηλαδή, έχουμε ένα κλάσμα το οποίο είναι μικρότερο του 1, δηλαδή ο παρονομαστής είναι μεγαλύτερος από τον αριθμητή. Αυτό μας λέει ουσιαστικά. Οπότε δεν ξέρω σε ποια μορφή θα μας χρειαστεί αυτό, αλλά το δεδομένο μας, ας το γράψουμε κιόλας, μιας που είμαστε στις ασκήσεις β' ομάδας, ας είμαστε λίγο πιο τυπικοί. Ωραία. Α συν γ προς β συν γ. Ναι, πρέπει να το γράψουμε λίγο διαφορετικά. Πώς το γράφουμε αυτό τώρα? Όλο να είναι στον αριθμητή. Δεν ξέρω. Ας το γράψω έτσι προς το παρόν και βλέπουμε. Αλλά το θέμα είναι ότι όλο αυτό πάει στον αριθμητή, το α συν γ. Σαν πολλαπλασιάζεται με αυτό. Τέλος πάντων, μεγαλύτερο του α προς β. Για να σκεφτώ, θα ξεκινήσουμε από το ζητούμενο και θα κάνουμε πρακτούλες μέχρι να φτάσουμε στο δεδομένο. Όχι απαραίτητα στο δεδομένο, σε κάτι που ισχύει. Αλλά μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και το δεδομένο. Σίγουρα θα χρειαστεί να το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, πρώτη κίνηση. Πολλαπλασιάζουμε με το εκουπού. Ας το κάνω αυτό σε... Εντάξει, αναγκαστικά θέλω να τα έχω αγγλικά, αλλά καλύτερα σε. Λοιπόν, εκουπού. Ποιο είναι το κουπού? Ας σκεφτούμε ένα δευτερόλεπτο. Είναι το γινόμενο των παρονομαστών μας. Δηλαδή, β επί β συν σε. Εντάξει. Οπότε τι έχουμε ουσιαστικά? Πολλαπλασιάζουμε και τα δύο μέλη με το εκουπού. Πολύ ωραία. Μεγαλύτερο του β επί β συν σε επί α προς β. Τώρα, γιατί το κάναμε αυτό? Για να διώξουμε τους παρονομαστές. Και όλο αυτό μπορούμε να το κάνουμε γιατί ξέρουμε ότι το β συν σε είναι κάτι θετικό. Και το β είναι σίγουρα δεν είναι 0. Δεδομένο από την άσκηση. Κοιτάξτε, θετικούς όρους και ένας θετικός αριθμός γ. Θετικό σημαίνει ότι ξεκάθαρα θετικός, όχι 0. Οπότε όλα είναι θετικά. Διώχνουμε το β συν σε εδώ και τι μένει? B
επί α συν σε. Μεγαλύτερο. Μπορώ να τα λέω και στα ελληνικά φυσικά, απλά θέλω να τα γράφω στα αγγλικά. Του β συν γ επί α. Με ταλαιπωρείς. Με ταλαιπωρείς. Ναι, δεν γίνεται έτσι όμως. Δεν ξέρω τι έπαθε. Λοιπόν. Απλοποιήθηκαν τα β, οπότε α επί β συν γ. Κάνουμε επιμεριστικές. Β επί α συν β επί γ μεγαλύτερο του α επί β συν α επί γ. Πάλι, όπως είδαμε πριν, τα αβ με τον μπα απλοποιούνται. Αν θέλουμε να το κάνουμε, αν κάποιος δεν παρατηρούσε και ήρθε κατευθείαν εδώ και μπερδεύεται, θα φέρνουμε το αβ από την αριστερή πλευρά της ανισότητας. Του ΑΣ. Και το ΑΒ με τον BA απλοποιούνται. Εντάξει, είναι ακριβώς το ίδιο. Κοιτάξτε, BA και αυτό μπορούμε να το γράψουμε. Συν BA μείον BA. Άρα αυτά μας κάνουν 0. Άρα μένουμε με το β επί γ μεγαλύτερο του α επί γ. Και τώρα, αφού ξέρουμε ότι το γ είναι κάτι θετικό, αν ξαναγυρίσουμε στα δεδομένα, θετικούς αριθμούς και ένα θετικός αριθμός γ. Μπορούμε να διαιρέσουμε το γ με ένα θετικό αριθμό χωρίς να αλλάξει φορά η ανίσωση, χωρίς να αλλάξει τίποτα. Άρα έχουμε πc δια c μεγαλύτερο του α c δια c, ή αλλιώς απλοποιούνται τα γ, οπότε έχουμε b μεγαλύτερο του α. Και τι είναι αυτό? Είναι κάτι που ισχύει, έτσι, από την αρχή, το δεδομένο. Α μικρότερο του β ή β μικρότερο του α. Και φτάσαμε στο β μεγαλύτερο του α. Ή α μικρότερο του β. Όπως μας αρέσει. Εντάξει, ξεκινήσαμε από το ζητούμενο πάλι. Κάναμε πράξεις, πολλαπλασιάσαμε το κουπού, κάναμε επιμεριστικές, απλοποιήσαμε τους ίδιους όρους και φτάσαμε σε κάτι που ισχύει. Οπότε, όπως βλέπουμε σε αυτού του είδους των ασκήσεων, ξεκινάμε από το ζητούμενο, που συνήθως είναι αρκετά πιο περίπλοκο. Κάνουμε πράξεις, μέχρι να φτάσουμε σε κάτι που ισχύει ή να φτάσουμε στο δεδομένο. Εντάξει, σε αυτή την περίπτωση έφτασε στο δεδομένο. Λοιπόν, το δεύτερο είναι ακριβώς ολοίδια άσκηση. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος δεν μπορεί να την λύσει, γιατί κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα. Σε αυτή την περίπτωση το α είναι μεγαλύτερο από το β και κάνουμε ακριβώς τα ίδια βήματα και βγαίνουμε στο α μεγαλύτερο του β. Εντάξει, μπορεί να την κάνει κάποιος για εξάσκηση αν θέλει. Είναι ακριβώς τα ίδια βήματα. Δηλαδή, το πρώτο και πιο δύσκολο βήμα είναι να πολλαπλασιάσω με το κουπού των παρονομαστών. Που πάλι θα είναι θετικό, αναγκαστικά. Γιατί όλοι είναι θετικοί. Και ποιο είναι το κουπού των παρονομαστών? Το β επί β συν γ. Όπως και στην προηγούμενη άσκηση. Εντάξει. Οπότε, πάμε στη 2. Α μεγαλύτερο του 1 μεγαλύτερο του β. Που είναι πιο ενδιαφέρουσα. Α. Να προσπαθήσω να τα γράφω στα ελληνικά. Μεγαλύτερο του 1. Ας κάνω μια προσπάθεια και βλέπουμε. Μεγαλύτερο του β. Δεδομένο. Πάλι. Ζητούμενο. Να δείξουμε ότι, για όποιον δεν ξέρει, γιατί μου έχουν πει και μερικοί μαθητές ότι δεν ξέρουν τι σημαίνει αυτό. Το νουδουό σημαίνει να δείξουμε ότι, να αποδείξουμε ότι, λοιπόν. Αυτό είναι το ζητούμενο. Α συν β μεγαλύτερο του 1 συν αβ. Α συν β μεγαλύτερο του 1 συν αβ. Ωραία.
Όπως και στην προηγούμενη άσκηση, θα ξεκινήσουμε από αυτό που θέλουμε να αποδείξουμε και πρέπει να κάνουμε πραξούλες μέχρι να φτάσουμε σε κάτι που ισχύει. Αυτή είναι η πιο κλασική μέθοδος σε αυτό το επίπεδο. Οπότε, για να δούμε, έχουμε αυτό το α συν β μεγαλύτερο του 1 συν β συν αβ και έτσι όπως το βλέπω θέλουμε να μεταφέρουμε λίγο μερικούς όρους για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Οπότε, ας μεταφέρουμε το αβ από την αριστερή πλευρά της ανίσωσης, άρα γίνεται α μείον αβ, και ας μεταφέρουμε το β από τη δεξιά πλευρά, άρα γίνεται μεγαλύτερο του 1 μείον β. Βγάζουμε κοινό παράγοντα από το πρώτο μέλος, από το αριστερό μέλος, το α, και τι μένει μέσα? Να βγάλουμε το α από το α μείον αβ, μένει 1 μείον β. Μεγαλύτερο του 1 μείον β. Και τώρα τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να διαιρέσουμε. Με ποιο? Με το 1 μείον β. Γιατί μπορούμε να διαιρέσουμε με το 1 μείον β? Προσέξτε, δεν διαιρούμε με όποιον αριθμό μας έρθει στο κεφάλι, όπως είδαμε και στην τελευταία άσκηση της α ομάδας. Όταν διαιρέσουμε με το λάθος αριθμό βγαίνει λάθος αποτέλεσμα, ή αν δεν κάνουμε τις σωστές πράξεις ή τη σωστή αλλαγή φοράς της ανισότητας. Οπότε, αν διαιρέσουμε με το 1 μείον β, που είναι τι αριθμός? Τι μας λέει εδώ πέρα? Το β είναι μικρότερο του 1. Οπότε το 1 μείον β, το 1 μείον κάτι μικρότερο, μας κάνει πάντα κάτι μεγαλύτερο του μηδενός, έτσι. Ένα μεγαλύτερο του β. Οπότε αν αφαιρέσουμε το β από κάτι μεγαλύτερο, που είναι το 1, αυτό είναι πάντα μεγαλύτερο του μηδενός, οπότε είναι κάτι θετικό. Οπότε το 1 μείον β είναι κάτι θετικό. Αν διαιρέσουμε και τα δύο μέλη με κάτι θετικό, με το 1 μείον β, τότε τι έχουμε? Απλοποιείται από το πρώτο μέλος, γιατί είναι ήδη παραγοντοποιημένο, και απλοποιείται και από το δεύτερο. Να το γράψω πιο αναλυτικά, ίσως χρειάζεται. Δια ένα μείον β μεγαλύτερο το 1 μείον β. Άντε πάλι με τις παρενθέσεις. Προς 1 μείον β. Αυτό είναι... Εντάξει, απλά θέλω να το γράψω λίγο πιο αναλυτικά αν κάποιος δεν καταλαβαίνει και θέλει να καταλάβει. Απλά διέρεσα με το 1 μείον β. Τόση ώρα δηλαδή για αυτό το πράγμα. Από το αριστερό μέλος απλοποιείται το 1 μείον β με το 1 μείον β, γιατί είναι ήδη παραγοντοποιημένο. Οπότε έχουμε α μεγαλύτερο. Στο δεξί μέρος έχουμε 1 μείον β διά προς 1 μείον β. Το οποίο φυσικά μας κάνει 1, έτσι. Ο αριθμητής και ο παρονομαστής είναι ακριβώς ίδιοι. Και ξέρουμε ότι αυτό μας κάνει τη μονάδα. Άρα φτάνουμε στο α μεγαλύτερο του 1. Ναι, αλλά αυτό είναι κάτι δεδομένο. Γιατί τα δεδομένα μας λένε ότι α μεγαλύτερο του 1 μεγαλύτερο του β. Άρα φτάσαμε σε κάτι που ισχύει. Άρα η αρχική μας, από εδώ που ξεκινήσαμε, ισχύει. Σαν να η μέθοδος, δηλαδή ξεκινάμε από αυτό που θέλουμε να δείξουμε, μπλα μπλα μπλα, κάνουμε πράξεις και φτάνουμε σε κάτι που ισχύει. 3. Θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο. Την ίδια μέθοδο δηλαδή, όχι ακριβώς τις ίδιες πράξεις κτλ. Α και β θετική. Πολύ σημαντικό. Α συν β. Ένα προς α συν ένα προς β. Μεγαλύτερο ίσο του 4. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν διάφοροι τρόποι να ξεκινήσουμε, αλλά όπως είπαμε θα τα κρατήσουμε όλα, θα προσπαθήσουμε προς το παρόν δηλαδή
Μάλλον θα θέλουμε να καταλήξουμε σε κάτι θετικό πάλι. Κάπως να δείξουμε ότι κάποιο τετράγωνο, δεν ξέρω ακριβώς τι θα βγει. Έχω κάποιες υποψίες. Για να δούμε. Λοιπόν, σε αυτή την άσκηση, το πρώτο βήμα μας θα μπορούσαμε να κάνουμε και επιμεριστική. Να πολλαπλασιάσουμε δηλαδή αυτή την παρένθεση με αυτή την παρένθεση. Αλλά προτιμώ να κρατήσουμε την πρώτη παρένθεση έτσι όπως είναι. Α συν β. Και τη δεύτερη παρένθεση να την κάνουμε ένα κλάσμα. Δηλαδή να τα κάνουμε ομώνυμα. Πώς γίνονται αυτά ομώνυμα, ξέρουμε. Πολλαπλασιάζουμε, τη βάζουμε στα καπελάκια α επί β. Αυτό είναι θα είναι ο κοινός παρονομαστής. Οπότε στο πρώτο καπελάκι θα βάλουμε το β και στο δεύτερο το α. Πάλι, επειδή δεν είναι ώρα να κάνω κλάσματα, κάνουμε ασκήσεις πρώτου λυκείου. Ας πούμε ότι οι περισσότεροι τα ξέρουν. Οπότε έχουμε α συν β στον αριθμητή. Ας το γράψω για να μην μπερδευτούμε. Β συν α στον αριθμητή. Άντε πάλι, δεν συνεννοούμαστε με αυτές τις παρενθέσεις. Δεν ξέρω γιατί τις έχουν κάνει τόσο περίεργες. Έβαλα διπλή παρένθεση για κάποιο λόγο, ρε παιχνίδι. Β. Πάλι έφυγε. Β συν α. Ναι. Κλασική. Β α. Λοιπόν. Τώρα μου βγαίνει. Έτσι πρέπει να το κάνω. Τέλος πάντων. Θα το δούμε. Λοιπόν. Για να μην τα πολυλογώ άλλο. Αυτά τα δύο κλασματάκια όταν τα κάνεις ομώνυμα βγαίνει β συν α προς β επί α. Εντάξει, μπορεί όποιος θέλει να το κάνει για εξάσκηση, είναι πολύ εύκολο. Greater or equal 4. Τώρα να κάνουμε τώρα επιμεριστική, έτσι. Μπορούμε και να μην κάνουμε. Οπότε, θα πολλαπλασιάσουμε τώρα την πρώτη παρένθεση με τη δεύτερη. Πολλαπλασιάζουμε λοιπόν το α συν β με αυτό το κλάσμα. Και το α συν β, αφού δεν έχει παρονομαστεί, θα πάει στον αριθμητή. Έτσι είναι σαν να είναι προς 1. Οπότε έχουμε μεγάλο αριθμητή. Έμαθα πώς το κάνουνε, βλέπεις. Το χάλασα όμως τώρα. Α συν β, πάρα πολύ ωραία, επί β συν α και παρονομαστή. Έλα, μην μου τα χαλάς. Παρονομαστή β α. Μεγαλύτερο ίσο του 4. Τέλεια. Εντάξει, ακόμα το μαθαίνω αυτό το παράξενο application. Δεν είναι πολύ άβολο, λίγο με αναγκάζει να κάνω 8 φορές παραπάνω ώρα για τις πράξεις, αλλά δεν πειράζει. Για να πάμε μαζί. Οπότε, α συν β επί β συν α, πόσο μας κάνει? Α συν β. Ναι, τώρα θυμήθηκες να αλλάξεις το τέτοιο. Α συν β και όλο στο τετράγωνο. Παρονομαστής αβ. Και όλο αυτό μεγαλύτερο ίσο του 4. Τώρα τι κάνουμε? Πολλαπλασιάζουμε με το αβ. Γιατί πολλαπλασιάζουμε με το αβ μια ανίσωση? Γιατί α και β θετικοί αριθμοί. Έτσι. Οπότε το αβ, το γινόμενο δύο θετικών αριθμών, θα είναι θετικός αριθμός. Ούτε 0, ούτε αρνητικός, θα είναι ξεκάθαρα θετικός αριθμός. Οπότε μπορούμε να πολλαπλασιάσουμε και τα δύο μέλη, δεν ξεχνάμε κάποιο, με το αβ. αβ επί... Κάτσε να δω. Ναι, τα κατάφερα, είδες. Αστέρι. Τέλεια.
μεγαλύτερο ίσο του 4 επί αβ. Γιατί πολλαπλασιάσαμε αβ και αυτό το μέλος και αυτό. Το αβ απλοποιείται από εδώ. Έχουμε α συν β και όλο στο τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του 4 αβ. Αναπτύσσουμε την ταυτότητα. Α τετράγωνο συν 2 αβ συν β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του 4 αβ. Τα φέρνουμε όλα από την πλευρά που είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός, το πρώτο πράγμα που είπαμε στο σημερινό μάθημα. Α τετράγωνο συν 2 αβ μείον 4 αβ που φέραμε από το άλλο μέλος συν β. Εντάξει, τα κάνω πολύ αναλυτικά. Ελπίζω να καταλάβατε ήδη που το πάω. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός τώρα, αφού φέραμε το δεξί μας μέλος στο αριστερό. Άρα αυτό το 2 αβ μείον 4 αβ μας κάνει μείον 2 αβ. Οπότε έχουμε α τετράγωνο. Έγινε πάλι αγγλικό. Κλασικά. Μείον 2 αβ συν β τετράγωνο greater or equal μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και αυτό είναι μια ταυτότητα. Ξέρουμε ποια. Α μείον β και όλο στο τετράγωνο. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Το οποίο φυσικά ισχύει γιατί είναι ένα τετράγωνο και για οποιοδήποτε αριθμό α και β πάρουμε, αυτό θα είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Εντάξει, για τρίτη άσκηση. Ήθελα μερικές πραξούλες, ήθελα να κάνουμε ομώνυμα, ήθελα να πολλαπλασιάσουμε με το β επί α και να εξηγήσουμε γιατί κανονικά σε ένα φυλάδιο, σε ένα τεστ ή σε εξετάσεις, θα πρέπει να εξηγούμε γιατί πολλαπλασιάσουμε με το β επί α ή τουλάχιστον να ξέρουμε. Όχι απαραίτητα να εξηγούμε, αλλά να ξέρουμε ότι όταν πολλαπλασιάζουμε με κάτι, αν είναι θετικό, δεν αλλάζει φορά. Αν είναι αρνητικό, αλλάζει φορά. Εντάξει, εδώ πολλαπλασιάσαμε με κάτι θετικό γιατί η άσκηση μας έλεγε ότι το β και το α είναι θετικοί αριθμοί. Το οποίο σημαίνει ότι το γινόμενό τους είναι θετικός αριθμός. Λοιπόν, συνεχίζαμε μετά τις πράξεις. Αναπτύξαμε την ταυτότητα. Τα φέραμε όλα από το πρώτο μέλος. Γενικά λοιπόν βλέπουμε ότι δεν είναι οι πράξεις, δεν είναι τίποτα τρομερό. Ομώνυμα, εντάξει, γυμνασίου δεν είναι και δημοτικού, αλλά ομώνυμα, όπως και αν το κάνεις, απλά έχεις το α και β. Μετά εδώ θέλαμε πολλαπλασιασμό με το εκουπού, την ταυτότητα. Γενικά λοιπόν ήταν ασκήση τρίτη γυμνασίου, αλλά ήθελε λίγο προσοχή. Και τι άλλο μένει? Μένει η άσκηση 4 και τελειώνουμε το πρώτο μάθημα για την πρώτη ηλικίου. Α τετράγωνο συν αβ συν β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Ας το γράψω λίγο στα αγγλικά για να μην μου βγάλει την ψυχή πάλι. Α τετράγωνο συν β τετράγωνο, να έχει και ένα αβ εδώ, μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Λοιπόν, εδώ θα έχει επίσης μια λίγο πονηρή μέθοδο. Εδώ έχουμε τα αβ, οτιδήποτε αριθμό θέλουμε. Δεν έχουμε κάτι θετικό ή κάτι τέτοιο. Οπότε δεν ξέρουμε. Ξέρουμε ότι το α τετράγωνο και το β τετράγωνο είναι θετικά. Δυστυχώς όμως το αβ δεν ξέρουμε τι είναι, γιατί δεν ξέρουμε το σκέτο α και το σκέτο β. Τι αριθμοί είναι. Λοιπόν, να πιω λίγο νερό. Οπότε, αυτό είναι το πρόβλημά μας.
Σας θυμίζει κάτι? Οι περισσότεροι μαθητές μου λένε ότι τους θυμίζει την ταυτότητα, έτσι. Θυμίζει την ταυτότητα το τετράγωνο του αθροίσματος. Αλλά τη λυπεί ένα διάρρη εδώ. Και βασικά η λύση είναι να το δημιουργήσουμε. Πώς θα το δημιουργήσουμε? Θα πολλαπλασιάσουμε όλη την ανίσωση με τον αριθμό 2. Ο αριθμός 2 είναι ένας θετικός αριθμός, οπότε μπορούμε να τον πολλαπλασιάσουμε την ανίσωση χωρίς να αλλάξει τίποτα. Οπότε έχουμε 2 επί α τετράγωνο συν 2 επί αβ συν 2 επί β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του μηδένος. Και ξαφνικά τα πράγματα αρχίζουν να παίρνουν μορφή. Ήθελα αυτό το βηματάκι. Από εδώ και πέρα όλοι οι μαθητές το καταλαβαίνουν τι κάνουμε. Αλλά ήθελα αυτό το πονηρό βηματάκι να πολλαπλασιάσουμε και τα δύο μέλη της ανίσωσης, ουσιαστικά όλη την ανίσωση, όλους τους όρους της ανίσωσης, με τον αριθμό 2. Τώρα μπορούμε να τα γράψουμε σαν α τετράγωνο. Το 2α τετράγωνο πώς γράφεται? Αν το αναπτύξουμε, α τετράγωνο συν α τετράγωνο. Σωστά? Συν 2αβ συν β τετράγωνο συν β τετράγωνο. Αυτό είναι greater or equal to 0. Μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Λοιπόν, παιδιά, τώρα τι παρατηρούμε? Ότι α τετράγωνο συν 2αβ συν β τετράγωνο, αυτό είναι μια ταυτότητα. Είναι η α συν β και όλοι στο τετράγωνο. Οπότε, α στο τετράγωνο, αυτό δεν το πειράζουμε. Οι επόμενοι τρεις όροι μας κάνουν την ταυτότητα. Α συν β και όλοι στο τετράγωνο. Και οι υπόλοιποι τρεις όροι, και ο τελευταίος όρος, μας κάνει τη ταυτότητα, μας κάνει β τετράγωνο. Μεγαλύτερο του μηδενός. Το οποίο έχουμε ένα τετράγωνο, το α τετράγωνο, έχουμε δεύτερο τετράγωνο, α συν β και όλο στο τετράγωνο, και έχουμε και ένα τρίτο τετράγωνο. Ναι, όμως επειδή είναι όλα τετράγωνα, είναι μεγαλύτερα ίσα του μηδενός, έτσι. Για οποιοδήποτε α, το α τετράγωνο είναι θετικό. Για οποιοδήποτε α και β, το α συν β και όλο στο τετράγωνο είναι θετικό. Δεν πάνε να είναι και μικρότερο αριθμοί, δεν πάνε να είναι και μείον 1 εκατομμύριο. Το α συν β στο τετράγωνο θα είναι θετικό. Όπως και το β στο τετράγωνο θα είναι θετικό. Οπότε θετικός, θετικός, θετικός. Οπότε το άθροισμά τους είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Όλη αυτή ήταν η άσκηση. Τώρα, η δυσκολία αυτής της άσκησης ήταν να σκεφτούμε να κάνουμε αυτά τα βηματάκια. Αν δεν το έχεις ξαναδεί δηλαδή, είναι λίγο δύσκολο να το φανταστείς, έτσι. Αλλά τώρα που το έχετε ξαναδεί, νομίζω ότι μπορείτε να το καταλάβετε και να το λύσετε και στα τεστ και οπουδήποτε άλλο χρειαστεί. Πολλαπλασιάσαμε ουσιαστικά την ανίσωση με 2 και μετά αυτό το 2α τετράγωνο και το 2β τετράγωνο το σπάσαμε για να φτιάξουμε την ταυτότητα που θέλαμε. Έχει και δεύτερο ερώτημα? Το ίδιο είναι. Ας το κάνουμε στα πολύ γρήγορα. Α τετράγωνο μείον αβ συν β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Κάνουμε ακριβώς τα ίδια. Πολλαπλασιάζουμε με το 2. Δηλαδή έχουμε 2α τετράγωνο μείον 2αβ συν 2β τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Και τώρα η μόνη διαφορά είναι ότι η ταυτότητά μας, αντί για να είναι το τετράγωνο του αθροίσματος, θα είναι το τετράγωνο της διαφοράς. Οπότε θα έχω α τετράγωνο συν α εις το τετράγωνο μείον 2αβ συν β εις το τετράγωνο συν β εις το τετράγωνο μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Α στο τετράγωνο συν
α μείον β και όλο το τετράγωνο συν β εις το τετράγωνο μεγαλύτερο εις το μηδενός. Εντάξει, το οποίο ισχύει. Λοιπόν, αυτά για τη συγκεκριμένη παράγραφο. Κάναμε τις ασκήσεις α ομάδας και β ομάδας. Δεν είναι τίποτα δύσκολο. Μακάρι κάποιος να ενδιαφερθεί και να μου στείλει μια πιο ενδιαφέρουσα άσκηση να λύσουμε. Υπάρχουν εκατοντάδες, χιλιάδες ασκήσεις που είναι αρκετά tougher, αρκετά πιο δύσκολες. Θα συνεχίσω και με τα απόλυτα και με τις υπόλοιπες ασκήσεις του σχολικού βιβλίου για να κάνουμε πρώτα τις απλές και όποιος χρειαστεί μπορούμε να συζητήσουμε κάτι πιο περίπλοκο. Αυτά. Πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω να προσέφερα σε κάποιον βοήθεια.